Πρεμιέρα με το δεξί έκανε ο Αξής στο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ εθνικής κατηγορίας, επικρατώντας με 95-91 του Γυμναστικού Συλλόγου Φαρσάλων στη Λιμνοπούλα. Οι παίκτες του Σοφοκλή Τσουκανέλη ήταν καλύτεροι στο παιχνίδι και εκμεταλλεύτηκαν την κυριαρχία τους στα rebound και την πολύ καλή άμυνα. Έτσι βρήκαν εύκολες επιθέσεις, ξεφεύγοντας από νωρίς το σκορ. Πολύ καλή εμφάνιση πραγματοποίησαν όλοι οι παίκτες του Αξί, που την Τετάρτη στις 5:30 θα αντιμετωπίσει τον Βίκο στη Λιμνοπούλα στο εξαναβολής παιχνίδι της πρώτης αγωνιστικής. Και με αυτό το εξαιρετικό φινάλε και με τον 11ο πόντο από τον Ήλτσογλου τελειώνει το παιχνίδι. Ο Αξί κερδίζει 95-91 την ομάδα των Φαρσάλων σε ένα παιχνίδι που η διαφορά μειώθηκε στο τέλος. Ωστόσο η εμφάνιση του Αξί σε γενικές γραμμές ήταν καλή. Πετυχαίνει την πρώτη του νίκη ο Αξί στην ΓΑΜΑ εθνική και ξεκινάει όπως θα ήθελε, δυναμικά δηλαδή και με το δεξί. Δεν έχουμε κατάλληλο να προσθέσουμε από την Λιμνοπούλα. Θυμίζουμε την Τετάρτη εδώ στο Ιάνκι Βίκος Αξί στις 5:30. Επόμενη αναμέτρηση για τον Αξί την Κυριακή στην Φλόρινα με τον τοπικό Αριστοτέλη.